η πόλη έσβησε από ζωή. Παλιά, πολύ παλιά, ήταν μια πόλη γεμάτη φωνές, συναισθήματα και χρώματα. Άνθρωποι και παιχνίδια συνυπήρχαν. Κάθε παραμονή των Χριστουγέννων σε αυτή την πόλη, τα παιχνίδια παρήλαβαν ως ένδειξη εκτίμησης προς τους ανθρώπους. Κάθε Χριστούγεννα, η πόλη έβαζε τα γιορτινά της για να ξεκινήσει αυτή η όμορφη παρέλαση. Ένας ήχος από τσέμπαλο έδινε το εναρκτήριο λάκκισμα της παρέλασης. Μια κούκλα την οδηγούσε. Την έλεγαν αρμονία. Τα υπόλοιπα παιχνίδια παραταμένα πίσω της ξεκινούσαν με έναν ρυθμικό βηματισμό. Όλα κοίταγαν ήραμα σε αυτή την πόλη, ώσπου μια μέρα, 25η του Δεκέμβρη, ήρθε η μυθόνια. Η πόλη άρχισε να διαλύεται. Τα κτίρια καταστρέφονταν. Οι φλόγες φωτιάς που είχε ξεσπάσει δημιουργούσαν μια αποπνικτική ατμόσφαιρα. Τα χρώματα χάθηκαν. Η μικρή κούκλα Αδρανής στεκόταν και κοίταζε το όμορφο σκηνικό της παρέλασης του Χριστουγέννου να γίνεται στάχτη. Όλα είχαν καλυφθεί από ένα γκρίζο χρώμα. Το χρώμα που κατάπιε όλα τα υπόλοιπα. Και ενώ μετά από αυτή την καταστροφή όλα τα παιχνίδια έπεσαν σε ένα βαθύ λίθαργο, η μικρή κούκλα έμεινε ξύπνια, κοιτάζοντας το νεκρό τοπίο γύρω της, προσπαθώντας να βρει την ομορφιά που κρυβόταν πίσω από αυτό το γκρίζο. Τελικά κατάφερε να το δει, και έτσι λυτρωμένη έπεσε και αυτή σε ύπνο μαζί με τα άλλα παιχνίδια. Οι άνθρωποι όμως δεν κατάφεραν να δουν την ομορφιά αυτής της καταστραμμένης πόλης. Τους ήταν τόσο αποκρουστικοί που την περιέφραξαν με κάγκελα, τοποθετώντας παραστάσεις από κοράκια στις κορυφές τους, ώστε να αποθήσουν οποιονδήποτε πλησίασε την πόλη. Τα χρόνια πέρναγαν και η πόλη παρέμενε νεκρή. Μονά, μια παραμονή Χριστουγέννων ακούγεται μια μελωδία. Μια γνώριμη μελωδία που βγαίνει από ένα τσέμπαλο. Η μελωδία αυτή περνάει σαν αερικό μέσα από τα σοκάκια της πόλης, χαϊδεύοντας την απομείνοντα όρθια κτίρια. Αυτή η απόκοσμη μελωδία οθεί τη στάχτη που κάλυπτε τον δρόμο να ανασηκωθεί στον αέρα, δημιουργώντας ένα μεγάλο, γκρίζο σύννεφο. Και καθώς το σύννεφο στάχτης εξαφανίζεται, πίσω από αυτό εμφανίζονται κάποιες μορφές. Οι μορφές αυτές στην αρχή ήταν δυσδιάκριτες. Όμως μετά από λίγα λεπτά μπορούσες να ξεκαθαρίσεις ότι ήταν οι μορφές των παιχνιδιών της παρέλασης. Και ενώ αυτή η συμπαντική μελωδία συνεχίζει, τα παιχνίδια ξεκινούν για μία ακόμη φορά το βηματισμό τους. Πρωτοπόρος τους η μικρή κούκλα που τους δείχνει τον δρόμο. Τώρα τα φεγγαρολουσμένα παιχνίδια δείχνουν πολύ ευτυχισμένα. Είναι σαν η πόλη να έχει γεννηθεί από τις τάχτες της. Και ενώ συνεχίζουν να βηματίζουν, τα σώματά τους άρχισαν να γίνονται πιο διαπερατά, ώσπου εξαφανίστηκαν τελείως. Αυτή η παρέλαση φαντάζει ως κάτι αληθινό. Στην πραγματικότητα όμως είναι μία ανάμνηση. Μια ανάμνηση με σκοπό να δείξει την αρμονία που κρύβεται μέσα σε αυτή την πόλη, στην οποία η ομορφιά αναβλύζει μέσα από την ασχήμια. Ίσως η μικρή κούκλα κατάφερε να εντοπίσει αυτή την κρυμμένη αρμονία, και έτσι για πάντα, κάθε παραμονή Χριστουγέννων, οι σκιές θα αναβιώνουν αυτή την πόλη.